Η πιστοποίηση ισχυρισμών υγείας για τα πορτοκάλια Αργολίδος, καθώς επίσης και την τσακώνικη Μελιτζάνα Λεωνιδίου, αλλά και των ισχυρών αντιοξυδοτικών και πολυφενολικών ιδιοτήτων για τα Μίλαν Τελίσιους Πιλαφά στην Τεγέα, καθώς επίσης και το βατικότικο κρεμμύδι στη Νεάπολη, αποτελούν στοιχεία για την ενίσχυση της θέσης των προϊόντων στην αγορά, καθώς η ενίσχυση της ευζοίας μέσω της διατροφής αποτελεί μια σημαντική καταναλωτική συμπεριφορά. Η διατοπική συνεργασία Γεύσεις Ελλήνων Εκλεκτές μέσω των τοπικών προγραμμάτων Leader έδωσε παρόμοιες ευκαιρίες για τα τοπικά αγροτικά προϊόντα σε όλη τη χώρα μας. Πιο συγκεκριμένα, με συνεργασίες στην Πελοπόννησο, στα Κύθυρα, στην Αίγινα, στη Ζάκυνθο, στην Λάρισα, στον Εύρο, στην Θεσσαλονίκη και στην Χαλκιδική, έδειξαν τα πλούσια χαρακτηριστικά τα οποία έχουν τα τοπικά μας προϊόντα. Οι ισχυρισμοί υγείας είναι μια ευρωπαϊκή νομοθεσία, η οποία επιτρέπει να αναγράφουμε πάνω στο προϊόν πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με την υγεία και τα οποία σχετίζονται με τις βιταμίνες, τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία τα οποία περιέχουν. Για παράδειγμα, τα πορτοκάλια Αργολίδας μεταξύ άλλων είναι πλούσια σε βιταμίνη C. Τι σημαίνει αυτό? Ότι συμβάλλουν στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος και άλλους τέτοιους χαρακτηρισμούς. Είναι πολύ σημαντική η συνεργασία με τις αναπτυξιακές και προπαντός η συνεργασία μας με την αναπτυξιακή του Πάρλωνα, η οποία έδωσε το έναυσμα, καθώς ήταν οι διαχειριστές του προγράμματος Γεύσεις Ελλήνων Εκλεκτές, μας έδωσαν την δυνατότητα να ελέγξουμε και να βρούμε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά για τα τοπικά προϊόντα της χώρας μας. Αξίζει η συγκεκριμένη δράση να συνεχιστεί και τα επόμενα χρόνια, καθώς υπάρχουν πάρα πολλά ακόμη προϊόντα τα οποία είναι ανεξερεύνητα και κρυμμένοι θησαυροί, τους οποίους μπορούμε να βρούμε για να ενισχύσουμε τα προϊόντα αυτά στις εξαγωγές μας, αλλά και στην προστιθέμενη αξία που φέρνουν στη χώρα μας.